Εγώ σπούδασα πολιτικός μηχανικός με έμφαση στην πολιτική επιστήμη και εργάστηκα και με αυτή τη θέση λόγω των απόκτηση των δεξιοτήτων μου στον άλλον τομέα του εθελοντισμού και του ενεργού πολίτη. Γιαννάκη όμορφο παιδό, Γιαννάκη λεπεδό παιδό, παμόνι ρε και Το Santiago State University απάντησε προφορικά ότι δεν γνώριζε τον Γιαννάκη Γιαννάκη. Όποιος κυνηγάει πολλούς λαγούς δεν πιάνει κανέναν. Έγραψε 19 με την πέννα πάνω από όλους τους βαθμούς στο Λύκειο και χαζίνει να κάνω και πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εγώ σπούδασα πολιτικός μηχανικός. Οι ανθρώποι να πούμε ό,τι θέλουν να λένε. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε είναι αυτό. Για ακόμα μία φορά επιβεβαιώνεται πως η κυβέρνηση Αναστασιάδη Δημοκρατικού Συναγερμού αποτελεί την πλέον διεφθαρμένη και διαπλεκόμενη στην ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Απαράδεκτος. Πώς μπορούν να κυκλοφορούν στην κοινωνία. Ο πιο καλός, ο μαθητής, ήταν ο Γιαννάκης. Όχι ρε μάνα, ακόμα δεν το πήραμε το πτυχίο να του κάνουμε μπουγάδα. Το 2013 διορίστηκε από την κυβέρνηση Αναστασιάδη ως επίτροπος εθελοντισμού. Είσαστε εθελοντής, πυροσβέστης? Όχι, δεν είμαι Αλβανός. Αποδέχθηκε τον διορισμό του με τον ίδιο μισθό που λάμβανε στον οργανισμό. Δεν κάνω το σπουδαίο, μα είμαι παιδί γενναίο. Από το 2014 και έπειτα φαίνεται να έθετε επιτακτικά το θέμα της μισθολογικής εξίσωσής του με την Επίτροπο Ισότητας. Κύριε Παναγάκοφ, είναι τόσο πολύ δύσκολο το δάνειο, τότε εκείνη την αυξησούλα που λέγαμε. Αύξηση. Μα τόσα χρόνια τέλος πάντων, κύριε Παϊστάμε. Ο εθελοντής δεν πρέπει να παίρνει ούτε έναν ευρώ, ούτε για το οδηπορικά του, ούτε για τους καφέδες του, ούτε για οτιδήποτε άλλο. Πού είναι οι καφέδες? Τελικά το Υπουργικό Συμβούλιο σε συνεδρία του την 1η Μαρτίου του 2017 ικανοποίησε το αίτημά του. Μα πού είμαστε, σε ποια χώρα είμαστε? Και για να δικαιολογήσει το ειδικό επίδομα που του παραχώρησε, διεύρυνε τις αρμοδιότητες του. Σας την έφερα, γατάκια. Στον Οργανισμό Νεολαίας εργαζόταν στη βάση της κλίμακας Α8, ωστόσο η μισθοδοσία που λάμβανε ως επίτροπος αντιστοιχεί στην κλίμακα Α14. Για όνομα του Θεού και Παναγία. Και ανέρχεται στις 4.756 ευρώ μεικτά το μήνα. Λάμβανε επιπλέον μηνιαίο ειδικό επίδομα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Φέρτε τον Κύπρο το Τραμπ. Το καλοκαίρι του 2021, όταν τέθηκε σε διαθεσιμότητα ο Γιαννάκης Γιαννάκη, παίρνει το 50% του μισθού του κάθε μήνα. Ψηφίσετε φέτος. Μπράβο, καλά να πάθετε. Φέτος συμπληρώνονται 4 χρόνια. Το κράτος θα έχει καταβάλει στο λογαριασμό του περίπου 76.800 ευρώ μέχρι τον Ιούνιο. Κακά τα ψέματα. Άλλοι φταίνε ρε Στάθη. Εμείς είμαστε ο τελευταίος τροχός στα μαξιά. Άλλοι φταίνε. Έχεις δίκιο οι άλλοι. Όλα τα φταίνε αυτοί οι άλλοι. Όλα τα φταίνε ναι, αλλά ποιοι άλλοι? Οι δεξιοί. Οι άνθρωποι που άλλαξαν τον κόσμο, ο Steve Jobs και ο Bill Gates, δεν κατόρθωσαν να πάρουν πτυχία και άλλαξαν τον κόσμο. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Κάποιοι που σας να μας πελάνετε. Ο διορισμός έγινε αρχικά ως συνεργάτου του 1996 και αργότερα εμονιμοποιήθη επί διακυβέρνησης Τάσου Παπαδόπουλου σε συνεργασία με το ΑΚΕΛ. Εσύ είδες τον πρόεδρο να στυλώνει την μπουκάλα με το ουίσκι? Πολλές φορές, όχι μόνο εγώ. Ποιος είναι ο Γιαννάκης Γιαννάκη? Ένα κομματικό στέλεχος του ΔΥΣΥ, διορισμένος από τον Νίκο Αναστασιάδη. Διορίστηκε από την κυβέρνηση Αναστασιάδη ως επίτροπος εθελοντισμού. Σε συνεργασία με το ΑΚΕΛ. Έζησα το δω τούτο. Γιαννάκη όμορφο παιδό, Γιαννάκη λεπεδό παιδό, παμόνι ρε και παμιδατζή. Με το παμίδι σου την έκανε στην τύχη σου και το ψιστήρι σου φιγουρατζή. Το μυαλό σου μάζεψε και την πορεία άλλαξε, με τη φωτιά να πέσεις δεν μπορείς. Σαν πολλά μας τα κάνες Γιαννάκη, το πάκανες, τον πάστορα σου κάποτε θα βρεις. Εγώ σπούδασα πολιτικός μηχανικός. Ακαδημαϊκό τίτλο που είχε προσκομίσει πτυχίο από Πανεπιστημιακό Ίδρυμα των ΗΠΑ για να προσληφθεί στον Οργανισμό Νεολαίας Κύπρου, πλαστή συστατική επιστολή από γνωστό ομίλο εταιριών και πλαστό απολυτήριο Λυκείου. Εγώ και εσύ, και εσύ, και εσύ.
Μία δικαστής έξω φρενών με τον κατηγορούμενο πρώην επίτροπο εθελοντισμού, μία ίωση που τον ταλαιπωρεί στο σπίτι και ένα ένταλμα σύλληψης το οποίο εκτελέστηκε το απόγευμα. Να σε ρωτήσω, πώς λες ευγενικά σε κάποιον ότι είναι ηλίθιο? Δεν ξέρω πώς να σας το τονίσω. Σας λέω από τώρα, σε περίπτωση που δεν είσαστε παρόν, η δίκη θα ξεκινήσει και είτε θα δικάζεστε ερήμην, είτε θα συλληφθείτε και θα παραμείνετε υποκράτηση ως υπόδικος. Ήταν αδύνατο να έρθω στο δικαστήριο. Δεν μπορούσα να οδηγήσω. Περιμένετε να έρθω με την κούπα με τον εμετό? Ότι ο Γιαννάκη είχε διάρειες. Είχε διάρειες ο άνθρωπος. Διάρειες. Αφήσαν τον ελεύθερο με 500 ευρώ. Ας το διαλώσω με να χέσω, μωρί! Με το παμίτι σου την έκανες στην τύχη σου και το ψιστήρι σου φιγουρατζή. And dance with the devil.